Σάκης Κατσούλης, Σάκης στο downward 1. Πάμε σε 10. Πάμε σε 10. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πιο χαμηλά. Εκεί. 4, 5, 8, 9, 10, πάμε. Μπράβο, πάμε. Μία, δύο, τρία. Πάμε άλλες δύο. 4, 5. Πάμε δεύτερο γύρο. Πάμε. Στο 1-0. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ήρθαν λίγο, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε Σάκη, έλα. Μπες. Μία. Δύο. Ξάπλωνε. Έλα. 3. Μη σταματάς. 4. Έλα. 5. 6. 7. 8. Έλα. Μην πέφτεις. 9. 10. Πάμε, είμαστε στα 2 λεπτά, έλα. Ένα, 2, 3. Μπράβο, έλα, άλλες 2 είναι, πάμε. 4. Έλα. 5, μπράβο. Έλα, deadlift, πάμε. 2,5 λεπτά, πάμε, πολύ καλά είναι. Πάμε. Ίσχυονε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Έλα, μη σταματάς. Ψηλά η πλάτη. 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε. 1, 2, μη σταματάς τα μπέρμπις. 3, 4, 5. Έλα. 6. Πέσε. Σήκω. 7. 8. Έλα. 9. Πάμε. 10. Έλα, 5 snaps, πάμε. Κοντεύουμε 4 λεπτά. Πάμε να κλείσουμε το γύρο, Σάκη, έλα. 1, 2, 3. Πάμε, έλα, 2 επαναλήψεις ακόμα, έλα. 4. Πάρτιν, έλα. 5, ωραία, 3 γύρους, 4 και 20. Γύρους, 4 και 20, πάμε. Πάμε ρε, πολύ καλά είσαι. Μπράβο.
Ίσιον 6, 7, 8. Έλα, Σάκη, πάμε, έλα. Μπες. Πας πολύ καλά, έλα, μπες. Πάμε, έλα. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε για μπέρμπις, έλα. Απλά πέφτε. Στα 5 λεπτά είμαστε, άλλο τόσο έχουμε. 1, Παίρνε επαναλήψεις, πάμε. παίρνε. 2, Όλο επαναλήψεις, πάμε. 3, 4. Έλα, Έλα. πάμε. Πάμε, Σάκη, μη σταμάτα, θα μπορείς, έλα. Πέφτε. Πάμε. 5, Σήκω ρε. 6, Άντε 7, πέσε. Πάμε ρε. Σήκω. Πάμε ρε. Σήκω ρε. Δεν θα σκέφτεσαι, πάμε. Σήκω. 9, Σήκω ρε, πάμε. Τέλειωσε το. Μπράβο ρε. 10. Πάμε. Πάρε μαγνησία, πάρε ανάσα. Φέρε λίγο Έλα, πιο Σάκη. πίσω την μπάρα. Δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι τίποτα. Λίγο πιο πίσω την μπάρα, Σάκη. 1, 2. Όπα, εκεί, εκεί. Πάμε να ανάσει. Έλα, 3 επαναλήψεις είναι. 3. Πάμε πάρτι για αυτήν, έλα. 4. Έλα. 5, στα 6,5 λεπτά είμαστε, έλα. Ίσιο, ναι, καλά, πάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μπες, Πάμε να ανάσει. μπες. Πιάστη, πάμε. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πέσε κάτω, Σάκη, πάμε. Έλα, έχουμε 3 λεπτά σχεδόν. 1. Σήκω, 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 έλα! Σήκω! 2. Μη σκέφτεσαι σου είπα. Απλά σήκω πήγα, άντε. 3. 4. Τελείωσε, Σάκη. 5. Τελείωσε. 6. Έλα. Έλα, 4. Πάμε. Πέφτε. Μπράβο. Μπράβο, απέναντι. Άιντε. 7. Άιντε. 8. Σήκω. Έλα. 9, άλλη μία είναι, έλα. Σήκω ρε. Σήκω. Έλα. 10. Πάμε, βάλε μαγνησία, πάμε. Πάμε, ανέβασε, ανέβασε. Ανέβασε. Έλα, πάμε, μπες. Έλα, Έλα, να Σάκη, πάμε, έλα. 1,5 λεπτό έχει μείνει, πάμε. Δούλευε. 1, μπράβο. 2. 3. Μπράβο, ρε Σάκη, πάμε, άλλα 2. 4. Πάμε άλλο 1. 5. Πάμε, παίρνε, έλα. Έλα, Σάκη, ένα λεπτό είναι, δούλεψε, πάμε. Ίσιονε καλά πάνω. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε άλλα 7, μπες, ένα λεπτό έχει. Έλα. Πάμε. 7 είναι, Σάκη, τελείωσε τώρα. 45 δεύτερα, έλα. Πάμε, πίεση, θα Σάκη, πάμε. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε, πέσε και τα μπέρμπι όλα, άλλα, πέσε. Πάμε. Μπες.
1. Μπράβο, έτσι ρε. 2. 3. 4. Πρόσχε. 5. Έλα μπες. 15-4. Κλείστα. 6. 7. 8. 9. 10. 2. 1. Time. Μπράβο.